Καλησπέρα. Είμαι ο Θωμάς και βρισκόμαστε στο κατάστημα ρομποτικών του Μεθοπλούς Outdoor. Σήμερα θα μιλήσουμε για μας. Ένα βασικό εξοπλισμό που πρέπει να έχει ένα άδειο εισακίδιο. Έχουμε πει στο πρόσφατο παρελθόν ότι τα 2,5 κιλά είναι θεωρητικά πάντα ένα άδειο εισακίδιο. Τι εννοώ? Δεν εννοώ ότι ένα σακίδιο ρομποτικό έχει βάρος 2,5 κιλά, αλλά μέσα έχει κάποια βασικά που δεν βγαίνουν ποτέ και είναι τα δικά μας και κάποιες φορές στα σωτήρια και για άλλους ανθρώπους. Θα επιμείνουμε ίσως λίγο παραπάνω σε αυτό, γιατί είναι για τα δύσκολα, τα απρόβλεπτα, για τα ξαφνικά που λύνονται εύκολα αν έχουμε μεριμνήσει γι' αυτά. Φαρμακείο, πρώτης ανάγκης, προϊόντα, πράγματα που μπορούν να οργανωθούν έχοντάς τα στο μυαλό μας και σε καταστάσεις οι οποίες δεν είναι λογικές, βγαίνουν, φροντίζουμε. Είμαι στο βουνό, περπατάω, έχω μία τριβή στα πόδια, είναι τόσο ενοχλητική, μπορεί να είναι και ο λόγος και η αιτία για να γυρίσω πίσω. Όχι. Ανοίγω φαρμακείο. Έχω μεριμνήσει. Έχω πάρει τα χατζαπλά σιλικόνης. Έχω πάρει κάθε υπουλωτικό υγρό που μπορεί να κυκλοφορεί έξω, το έχω βάλει μέσα στο φαρμακείο μου και είμαι έτοιμος να με περιθάλψω για να μπορέσω να συνεχίσω με ασφάλεια και το κυριότερο, να μην νιώθω πόνο και συνεχίζω. Είναι πολύ βάρβαρο και πολύ ακραίο, θα έλεγα. Κάπως έτσι, στον δρόμο μου συναντώ έναν άνθρωπο, ο οποίος έχει μια ελαφρά ζαλάδα, έχει μια ατονία. Ήταν η μέρα του κακιά, πήγε στο βουνό για να ξεσκάσει και ήταν σε μια κατάσταση ακραία. Όχι κανονική, όχι φυσιολογική. Έλα εδώ, φίλε μου, έχω κάτι να σε βοηθήσω, έχω κάτι να σε τονώσω, έχω κάτι να σου δώσω για να ξεκινήσει τα δύσκολα και το κυριότερο. Μπορεί να μην έχω μέσα στο φαρμακείο μου κάτι, έχω κάτι στο μυαλό μου. Μία τόνωση, μία φροντίδα στον οποιονδήποτε άνθρωπο που βρίσκεται σε μία τέτοια κατάσταση και είναι και πάρα πολύ φυσιολογικό και λογικό να συμβεί πάνω από μία φορά. Και από εκεί όμως εμφανίζεται και ο αστάθμητος παράγοντας καιρικό φαινόμενο. Τι σημαίνει αυτό? Ναι, έδωσα 200 ευρώ, πήρα ένα διάβροχο μπουφάν, αλλά μπουφάν είναι, κάποια στιγμή ο ουρανός ανοίγει την κανουλά του και βρέχει τα πάντα. Κάπου εκεί αρχίζω και κρυώνω. Εγώ, ο σύντροφός μου, ο άνθρωπος που είμαστε μαζί, πρέπει να έχουμε μεριμνήσει για αυτά εδώ τα μικρά πακετάκια, τα οποία είναι θερμικές αλουμινοκουβέρτες επιβίωσης, οι οποίες δεν παίζουν το ρόλο μόνο σκεπάζομαι και αρχίζω και διατηρώ τη θερμοκρασία μου, γιατί αυτή είναι η κύρια δουλειά τους. Έχουν 500 διαφορετικές εφαρμογές. Κόστος μιλάμε για 2 ευρώ, έχοντάς το πάντα μέσω σακιδιού μας. Ένα καλό παράδειγμα. Θα σας κουράσω λίγο, αλλά δεν πειράζει, αξίζει τον κόπο. Έχω αγοράσει ένα super duper σακίδιο. Δεν είναι αδιάβροχο. Δεν φρόντισα να το έχω πάρει αδιάβροχο, γιατί το αδιάβροχο έκανε 200. Εγώ αυτό που ήθελα να πάρω και που μου άρεσε έκανε 80. Δεν πειράζει. Έχει ένα κάλυμα βροχής. Ναι, κλείνω. Έχουμε πει, για όποιους παρακολουθούν τα βιντεάκια, ότι τα dry bank βοηθούν. Δεν πήρα dry bank, Θωμά, και τι κάνουμε? Έχω αυτό το pocket εδώ, το μικρό, το οποίο είναι και τεράστιο, μα το ανοίξω, και παίρνω και τη λίγο ώρα μου τα πράγματα, ώστε να τα αδιαβροχοποιήσω τόσο όσο μπορώ. Αν το κάνω καλά, θα το κάνω τέλεια. Κάπου εκεί θα εμφανιστεί και ο λευκοπλάστ που μπορεί να έχουμε βάλει μέσα, για να το κολλήσουμε κιόλας, για να μπορέσουμε να το προστατέψουμε ακόμα περισσότερο. Okay, αυτό είναι το άψυχο. Πάμε στο έμψυχο. Πού μπορεί να με βοηθήσει μια αλουμινοκουβέρτα? Σίγουρα στα πολύ δύσκολα μπορεί να θερμάνει το σώμα μας, αλλά και να διαβροχοποιήσει, γιατί δεν υπάρχει καμία πιθανότητα να περάσει νερό μέσα από κάτι τέτοιο. Ή να μπορώ να τυλίξω ουσιαστικά σαν εσωτερική στρώση, θώρακα, για να μην βραχώ τόσο πολύ, ώστε να μπορώ να έχω και μια αντανάκλαση της θερμοκρασίας ή ακόμα καλύτερα να μπορέσω να την ανεβάσω κιόλας. Έχουμε δει ανθρώπους να την κάνουν φούστα για να προστατέψουν τα κάτω άκρα του παντελονιού που δεν είναι αδιάβροχα. Έχουμε δει ανθρώπους να το κάνουν χρήση για να μπορούν να καθίσουν σε ένα έδαφος, παρόλο ότι είναι τόσο ψηλό το πάχος, γιατί μονώνει εντελώς τη θερμοκρασία. Θα περνά βέβαια το κρύο μέσα, αλλά δεν βρέχεσαι. Αυτά τα πραγματάκια είναι η πρόβλεψη. Πάω στο βουνό και ημέρημνα να γυρίσω πίσω, έχοντάς τα για ένα ολόκληρο χρόνο χρησιμοποιείται. Η διάσταση αυτής της κουβέρτας είναι υπερτεράστια. Και πάμε να τη διαβάσουμε λίγο, γιατί αξίζει τον κόπο. Είναι 1,32 x 2,13. Παίζει πολύ σημαντικό ρόλο. Έχουμε δει άνθρωπο να το κάνει τριγωνικό επίδεσμο για να μπορεί να συγκρατήσει το χέρι του, γιατί δεν έχει κάτι για να δέσει. Πράγμα που υπάρχει ή μεριμνούμε να υπάρχει μέσα στο σακίδιο μαζί με το φαρμακείο μας.
Πέραν από αυτή τη χρήση, η αλουμινοκουβέρτα στην πατέντα μπορεί να παίξει το ρόλο του πόντζο, αλλά δεν είναι τόσο εύκολο γιατί πρέπει να την κόψεις όταν τη σκίσεις. Ουσιαστικά θα ανοίξει, πρέπει με κάτι χατζαπλάστ, με κάτι επολωτικά του τύπου λευκοπλάστ να το συγκρατήσεις. Φεύγω από αυτή τη λύση όμως και δεν θέλω να κάνω κάτι τέτοιο, αλλά θέλω να πάρω ένα πόντζο, να το έχω πάντα μαζί μου χωρίς να έχει βάρος. Ιδού. Ένα μίνι πόντζο από αλουμινοκουβέρτα θερμική για να μπορέσει να παράγει, να διατηρήσει, να κρατήσει, να διαβροχοποιήσει και να σε θωρακίσει από τον αέρα στα πολύ δύσκολα, έχοντας αυτό το μικρό πακετάκι και μπορείς να το χρησιμοποιήσεις όσες φορές θες. Για όποιους ανθρώπους προσπαθούν να μαζέψουν την αλουμινοκουβέρτα από τη στιγμή που την ανοίξουν, οι οποίοι είναι και τεράστιοι αυτοί οι άνθρωποι, έτσι, άντρας, γυναίκα και να είναι, δηλαδή όποιος το καταφέρει και το ξαναμαζέψει έτσι, προσωπικά το θαυμάζω. Αλλά υπάρχει και ένα σημείο, γιατί η αλουμινοκουβέρτα ναι, μεν τσαλακώνεται, αλλά διπλώνει και γίνεται ένα μπουκάκι του σοδάμα για να αφαιρέσουμε και την ανοίξουμε. Είναι μόνον ένα το οποίο δεν μας ενοχλεί ποτέ. Πού έχουμε το κάλυμα του σακιδίου, κάτω στον ποπό του σακιδίου που κάθεται, στον πάτο του, έχει ένα φερμουάρ. Εκεί είναι το κάλυμα σακιδίου. Εκεί ρίχνουμε και την αλουμινοκουβέρτα έτσι πως είναι. Αν την ανοίξουμε, την ξαναδιπλώνουμε πάλι μέσα. Δεν παθαίνει τίποτα. Έχει τέτοια διάρκεια ζωής η αλουμινοκουβέρτα που ίσως εμείς, αν δεν έχουμε χρησιμοποιήσει ποτέ, και 30 χρόνια μετά έτσι θα είναι. Γιατί η συσκευασία και η κατασκευή της είναι από αλουμίνιο. Αυτά τα ολίγα. Από το Θωμά, το Βυθόπουλο Σάουντορ. Σας ευχαριστώ πολύ. Τα λέμε στο επόμενο.